της αστυνομίας. Έχει εδρεύει ο ειδικός αντιτρομοκρατικός ουλαμός, όμως έχουν περάσει μέσα από την Βουλή και κατευθύνονται προς την είσοδο. Γίνονται πραγματικές μάχες εδώ. Ναι, βλέπουμε και τα πλάνα. Είναι δική τους μάχη, αλλά δεν είναι κατόρθωτο να θέσουν υπό έλεγχο την κατάσταση. Υπάρχει ένταση, υπάρχει αγανάκτηση, υπάρχει το αίσθημα της αδικίας, αλλά θα πρέπει τούτη τη στιγμή να είμαστε ψύχρεμοι, να δούμε πού οδηγούνται τα πράγματα, μήπως η άλλη πλευρά του νομίσματος είναι πιο οδυνηρή. Να μείνουμε σε επικοινωνία, Έλενα. Δεν ξέρω αν έχετε εικόνα, Πέτρα. Έχουμε εικόνα, να σου πούμε ότι παρακολουθούμε ζωντανά το τι συμβαίνει αυτή τη στιγμή έξω από τη Βουλή. Έχει κλείσει ο δρόμος σε μια προσπάθεια να αποτραπούν οι διαμαρτυρόμενοι, οι διαδηλωτές να εισέλθουν εντός του κτηρίου του νομοθετικού σώματος, το οποίο συνέρχεται 7 η ώρα για να εγκρίνει ή να απορρίψει πολύ σοβαρά νομοσχέδια που θα κατατεθούν. Έχουν πληθεί ενισχύσεις, Πέτρα. Όλοι είναι επίποδος. Έχει γίνει ανάκληση αδειών της αστυνομίας. Μάλιστα.